Χριστός επί γης υψώθητε, πάσατε το Κύριο, πάσα η γη και νεφροσύνη, αλλημίστατε λαοί, ότι δεν δόξαστε. Και σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε τον αγαπητό μας Ιωάννη Χασιώτη, που και πέρσι μίλησε και ιδιαίτερα αγαπάει την αδελφότητα και το θέμα είναι επίκαιρο που θα αναπτύξει προφητείες από την Παλιά Διαθήκη για τη γέννηση του Χριστού. Δεν χρειάζεται να αναφέρω πολλά, γιατί και πέρσι είχαμε πει, ο Θεός του χάρισε αυτό το χάρισμα να ξέρει απ' έξω την Αγία Γραφή, το μεγαλύτερο μέρος στο αρχαίο κείμενο, και αυτό το δώρο του Κυρίου το προσφέρει στους αδελφούς του. Αγαπητέ Ιωάννη, ο λόγος δικός σου. Εγώ θα είμαι δίπλα, αν κάτι χρειαστείς. Σε ευχαριστώ, Πάτερ Μιχαήλ, ότι με καλέσατε για δευτέρα φορά εδώ να πω λίγα λόγια στην αγάπη σας. Ευχαριστώ και τον κύριο Πρόεδρο και όλους τους αγαπητούς αδερφούς που έρχονται εδώ στην αίθουσα και ακούν τις ομιλίες σας. Σε 3 εβδομάδες, αγαπητοί αδελφοί, η Εκκλησία μας θα γιορτάσει την γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού από την Παρθένον Μαρία. Δια τούτο, το θέμα που θα μελετήσουμε είναι να μάθουμε μερικές προφητείες της Παλιάς Διαθήκης που προφητεύουν οι προφήτες γύρω από την γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Προτού όμως αναφέρω αυτές τις προφητείες, ήθελα να τονίσω τους εξής λόγους. Ότι σε καμιά θρησκεία, σε καμιά φιλοσοφία, σε κανένα κοινωνικό σύστημα δεν υπάρχει έστω και μια προφητεία για κάποιο πρόσωπο που πρόκειται να γεννηθεί. Παραδείγματος χάρη, οι βουδιστές δεν μπορούν να μας δείξουν έστω και μια προφητεία για τον Βούδα. Ομοίως και οι μουσουλμάνοι και αυτοί δεν μπορούν να μας δείξουν μια προφητεία για τον Μωάμεθ. Ο Χριστός όμως έχει προϊστορία και η προϊστορία του Χριστού είναι η Παλιά Διαθήκη. Η Παλιά Διαθήκη είναι το βιβλίο του νόμου και της προφητείας και η Καινή Διαθήκη είναι το βιβλίο της χάριτος και της εκπληρώσεως. Η Παλιά Διαθήκη έχει προφητείες για τη γέννηση του Χριστού, έχει προφητείες για την δασκαλία του Χριστού, έχει προφητείες για τα θαύματα του Χριστού, έχει προφητείες για το πάθον και σταυρικό θάνατον του Χριστού και τέλος έχει προφητείες για την Ανάσταση του Χριστού. Μόνον ένας Θεός μπορούσε να προείπει αιώνια πράγματα πριν αυτά συμβούν. Η Παλιά Διαθήκη, εάν στο ένα χέρι κρατάμε την Παλιά Διαθήκη, στο άλλο χέρι κρατάμε την Καινή Διαθήκη, θα δούμε όσα προφητεύονται στη Παλιά Διαθήκη, όλα εκπληρώνονται ένα-ένα στην Καινή Διαθήκη με πάσαν τη λεπτομέρεια. Για τούτο, ο Χριστός τη Μεγάλη Παρασκευή, όταν ήταν πάνω στο Σταυρό, γράφει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης
Στο 19ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του, στίχη 28-30, μετά τούτο εδώσει ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η Γραφή, λέγει διψώ. Σαν είδε ο Χριστός ότι εκπληρώθηκαν όλες οι προφητείες που ήταν για Αυτόν, για να εκπληρωθεί πέρα για πέρα η πιο τελευταία λεπτομέρεια που ήταν για Αυτόν, είπε διψώ. Και αφού του έφεραν όξος, ξύδι, όταν έλαβε το όξος, ο Ιησούς είπε τετέλεστε, που σημαίνει εκπληρώθηκε όλη η Παλιά Διαθήκη. Ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, ήθελε να εκπληρωθεί η πιο τελευταία λεπτομέρεια. Ήθελε δηλαδή να εκπληρωθεί ο 68 ψαλμός, 22 στίχο που λέγει εκεί η προφητεία. Έδωκαν εις το βρώμα μου χολήν και στην δίψα μου υποτεσάμε όξος. Θα αναφέρω τώρα στη συνέχεια προφητείες που προφητεύονται στην Παλιά Διαθήκη για τη γέννηση του Χριστού. Θα αναφέρω 10 προφητείες των αριθμό. Στο 3ο κεφάλαιο Γέννησης, 15 στίχου, μετά που ο διάβολος, ο Όφης, πλάνησε τους πρωτοπλάστους, λέγει εκεί ο Θεός, και έκτρανθήσω αναμέσων σου και αναμέσων της γυναικός και αναμέσων του σπέρματός σου και αναμέσων του σπέρματος αυτής. Αυτό σου τηρήσει κεφαλήν και εσύ τηρείς αυτό πτέρνα. Το χωρίο αυτό στη γλώσσα της Εκκλησίας ονομάζεται Πρωτοβαγγέλιον. Και θέλει να πει εδώ ο Θεός ότι με την γέννηση, με το θάνατο και με την Ανάσταση του Χριστού, ο Χριστός θα συντρίψει το κράτος του διαβόλου. Στο 49 κεφάλαιο Γέννησης, ο Πατριάρχης Ιακώβ ευλογεί τα παιδιά του. Και στο 10 στίχο για τον Ιούδα λέγει ότι δεν θα εκλείψει ηγούμενος από την οσφή σου μέχρι έρθει η προσδοκία των εθνών. Και η προσδοκία των εθνών ήταν η γέννηση του Χριστού. Στο 24ο κεφάλαιο αριθμοί, 17 στίχο, προβετεύεται εκεί η γέννηση του Χριστού σαν αστέρι λαμπερό. Ανατελεί άστρον εξ Ιακώβ, αναστήστε άνθρωπος εξ Ισραήλ και θράψει τους αρχηγούς Μωάβ και προνομεύσει πάντας ιούς Σιθ. Ένας μαθητής του προφήτου Ιερεμίου, ο Βαρούχ, στο 3ο κεφάλαιο, 38 στίχο, προφητεύει εκεί ότι ο Θεός φανερώθηκε στη γη και κάνει συναστροφή με τους ανθρώπους. Όφθη ο Θεός επί της γης και της ανθρώπης συναστράφη. Στο 2ο ψαλμό, 7 στίχο, εκεί ο ίδιος ο Χριστός προλέγει την γέννησή του από το Θεόν Πατέρα, διαγγέλων το πρόσταγμα Κυρίου. Κύριος είπε προς με, Υιός μου εσύ, εγώ σήμερα γενικάσαι. Στο 71 ψαλμό, 10 στίχο, προφητεύονται εκεί τα δώρα που προσφέρουν οι μάγοι στο νεογέννητο βασιλιά Χριστό. Βασιλείς και άρχοντες θα έλθουν από Ανατολών για να προσφέρουν δώρα σε σένα τον νεογέννητο βασιλιά Χριστό. Ο προφήτης Ισαΐας στο 7ο κεφάλαιο, 14 στίχο, προφητεύει εκεί την υπερφυσική γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού από την Παρθένον Μαρία. Ιδού η Παρθένος εν γαστρή 6 και θα 6 αιών και καλέσου στο όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο εστί
με θερμινευόμενον με θυμόν ο Θεός. Και αυτή την προφητεία του Ισαΐου τη γράφει ο Ευαγγελιστής Μαθαίος στο πρώτο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του, 22-23 στίχους. Μετά που ο Ιωσήφ έμαθε την εγκαιμοσύνη της Μαριά, σκέφτηκε να την αφήσει κρυφά. Άγγελος του Θεού παρουσιάστηκε στον ύπνο και τον είπε: «Ιωσήφ, απόγονε του Δαβίδ, μη φοβηθείς να λάβεις Μαριά τη μνηστή σου στο σπίτι σου, ότι αυτό που γεννήθηκε μέσα της είναι από την υπερφυσική δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Θα γεννήσει Υιόν και εσύ που από τον λαό σου θα ονομαστείς ως πατέρας του παιδίου, θα καλέσεις το όνομά του Ιησούν, που στα ελληνικά ονομάζεται Σωτήρας, διότι αυτός θα σώσει το λαό του από τας αμαρτίας». Και αφού του είπε αυτά ο άγγελος, αμέσως το αναφέρει και την προφητεία του Ισαΐου και του λέγει: «Τούτο δε ο γέγονεν ή να πληρωθεί το ρεθέν υπό του Κυρίου δια το προφήτου λέγοντος. Ιδού η Παρθένος εγκαστεί 6 και τα 6 Υιόν και καλέσου το όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο εστί με θερμινευόμενο με θυμόν ο Θεός». Ο προφήτης Μιχαίας στο 5ο κεφάλαιο, πρώτο στίχο, προφητεύει εκεί ότι ο Χριστός θα γεννηθεί από την Βεθλεέμ την πόλη. «Και εσύ Βεθλεέμ γη Ιούδα, ουδαμός ελαχίστη, ή εν της ηγεμόσιν Ιούδα, έξω εξελεύσεται ηγούμενος, ώστις ποιμανεί το λαό μου τον Ισραήλ». Και αυτή την προφητεία πάλι τη γράφει ο Ευαγγελιστής Μαθαίος στο 2ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του, στίχη 2-6. Μετά που οι μάγοι πήγαν στα Ιερουσάλημα, είπαν: «Πού εστίν ο τεκτής βασιλεύς των Ιουδαίων, είδαμε γαρ αυτού τον αστέρα εν τη Ανατολή και ήρθουμε προσκυνήσει αυτό». Ακούσαστε δε Ηρώδης ο βασιλεύς εταράχτη και πάσα Ιερουσάλημα μετά αυτού. Και συναγαγών πάντα στους αρχιερείς και γραμματείς του λαού επινθάνετο παρά αυτόν που ο Χριστός γεννάται. Είδε είπαν αυτό εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, ούτω καργέγαπτε δε του προφήτου, και εσύ Βηθλεέμ γη Ιούδα, ουδαμός ελαχίστη, ή εν της ηγημόσιν Ιούδα, εξού γαραξελεύσετε ηγούμενος, ώστις ποιμανεί το λαό μου τον Ισραήλ. Ο προφήτης Οσιέ στο 11ο κεφάλαιο, πρώτο στίχο, προφητεύει την φυγή του Χριστού στην Αίγυπτο και ότι από την Αίγυπτον ο Θεός εκάλυσε τον Υιόν του. «Εξ Αιγύπτου εκάλυσα τον Υιό μου». Και αυτή την προφητεία πάλι την γράφει ο Ευαγγελιστής Μαθαίος στο 2ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του, 15 στίχο. Μετά που ο Χριστός πήγε στην Αίγυπτον, γράφει ο Ευαγγελιστής, και είναι εκεί ως της τελευταίας Ηρώδου, ή να πληρωθεί το ρτέν υπό του Κυρίου δε το προφήτου λέγοντος: «Εξ Αιγύπτου εκάλυσα τον Υιό μου». Τέλος, ο προφήτης Ιερεμίας στο 38ο κεφάλαιο, 15 στίχο, προφητεύει την σφαγή που έκανε ο Ηρώδης στα μικρά παιδιά από 2 χρόνια και κάτω στην Βηθλεέμ και στα περιχωρά της. «Φωνή εν ραμαϊκούστη, θρήνος και κλαδμός και ο δερμός πολλής, Ραχήλ, καλέωσα τα τέκνα αυτής και ούκ ήθελε παρακλαθήνε ότι ούκ είναι». Και αυτή την προφητεία πάλι την γράφει ο Ευαγγελιστής Μαθαίος στο 2ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του, στίχη 16-18. «Τότε Ηρώδης εδών όταν επέχθη υπό το μάγον εθυμώθη Λίαν
και αποστήλασαν ήλε πάντας, τους πέδας, τους έντιτρεμ, και πάση της ορής αυτής, από δε τους και κατωτέρω, κατά το χρόνον ονικρύβωσε παρά του μάγων. Τότε πληρώθη το αρθέν υπορημίου το φρύτο ρέγοντος. Φωνή εν ραμαή κούστη, θρήνος και κραδμός και ο δερμός πολλής. Ραχήλ, κρέωσα τα τέκνα αυτής και ούκε θέλει παρακληθήνε ό,τι ούκες είναι. Όλες αυτές τις προφετείες που ανέφερα, αγαπητοί αδελφοί, είχαν προφητεύσει οι προφήτες πολλούς αιώνας π.Χ. Αλλά γιατί όμως ο Χριστός ήρθε στον κόσμο, γιατί ο Χριστός από Θεός έγινε άνθρωπος, μας το εξηγεί ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη Τιμόθεον επιστολή του. Πρώτο κεφάλαιο, 15 στίχο λέγει εκεί ο Παύλος. Πιστός ο λόγος και πάσης αποδοχής άξιος ότι Χριστός Ιησούς ήρθεν εις τον κόσμο αμαρτωλούσε σώσε. Είναι αξιόπιστα αυτά τα λόγια που σας λέγω, λέγει ο Παύλος, ότι ο Ιησούς Χριστός ήρθεν εις τον κόσμο να σώσει τους αμαρτωλούς. Αλλά και ο ίδιος ο Χριστός στο τρίτο κεφάλαιο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, 16 στίχο, εκεί που μιλάει με τον Ραββίνο Νικόδημο, ανάμεσα στα άλλα λέγει και τους εξής λόγους. Ούτω γαριγάπησε ο Θεός των κόσμων, ώστε τον αιώνα αυτού το μονογενή έδωκεν, ή να πάσω πιστεύουν σε αυτόν μη απόλυτε, αλλά έχει ζωή αιώνιο. Τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε τον αιώνα του, τον μονογενή, τον απέστειλε εδώ στη γη, τον δίκασε σε σταυρικό θάνατον, ώστε για τη σωτηρία των ανθρώπων, ώστε όποιος θα πιστεύει σε αυτόν και θα τηρήσει τα εντολάς του, να μην χαθεί, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Ότι πράγματι, αγαπητοί αδελφοί, ο Χριστός ήρθε στον κόσμο να σώσει τους αμαρτωλούς. Εάν θα διαβάσουμε προσεκτικά τα 4 Ευαγγέλια που μας εξιστορούν την ζωή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, θα δούμε ότι ο Χριστός και με παραβολές και με συναστροφές προσπαθεί με κάθε τρόπο να πλησιάσει όλους τους αμαρτωλούς ανθρώπους, να τους επιστρέψει κοντά του για να σωθούν. Παραδείγματος χάρη, με παραβολές. Στο 15ο κεφάλαιο, κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, εκεί ο Χριστός λέγει για 3 παραβολές. Για το χαμένο πρόβατο, για τη χαμένη δραχμή και η παραβολή του ασώτου Υιού. Γιατί ο Χριστός είπε αυτές τις 3 παραβολές, μας το εξηγεί στην αρχή του κεφαλαίου ο Ευαγγελιστής λέγει. Ήσαν δε εγγίζονται σε αυτό πάντες οι τελώνε και οι αμαρτωλοί, ακούειν αυτό. Και διεγώγιον οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς λέγοντες ότι ούτως αμαρτωλούς προσδέχεται και συναισθεί αυτής. Επλησίαζαν το Χριστό, λέγει ο Ευαγγελιστής, όλοι οι τελώνε και οι αμαρτωλοί, και άκουγαν τη δασκαλία του και έτρωγε μαζί τους. Τους δεχότανε και έτρωγε μαζί τους και έπαινε. Και μουρμούριζαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι και έλεγαν, τι να, αυτός δέχεται τους τελώνας και τους αμαρτωλούς και τρώγει και πίνει μαζί τους. Και για να δείξει, αγαπητοί αδερφοί, ο Χριστός ποια ήταν η αιτία που από Θεός έγινε άνθρωπος, είπε αυτές τις 3 παραβολές. Εάν ο Χριστός δεν θα είχε κάνει κανένα θαύμα, δεν θα είχε πει κανέναν λόγο, δεν θα είχε πει άλλη παραβολή, αρκεί μόνον την παραβολή του ασώτου Υιού να έλεγε φτάνει, να δείξει τη θεότητά του και την εσπλαγνία του που είχε για τον αμαρτωλό άνθρωπο. Φτάνει να δείξει ότι ήρθε στον κόσμο
να σώσει τους αμαρτωλούς. Γι' αυτό αυτή η παραβολή δεν ονομάζεται μόνο παραβολή του Ασώτου του Υιού, αλλά ονομάζεται και παραβολή του εσπλάγνου Πατέρα. Με συναστροφές. Πολλές φορές βλέπουμε στα Ευαγγέλια το Χριστό να κάνει συναστροφή με τελώνας, με αμαρτωλούς, με πόρνες. Και ο σκοπός είναι να τους επιστρέψει κοντά του για να σωθούν. Ότι πράγματι αυτή ήταν αιτία που κάνει συναστροφές με αμαρτωλούς ανθρώπους ο Χριστός. Θα αναφέρω 3 ευαγγελικές περικοπές. Στο 7ο κεφάλαιο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, 36-50 στίχους, εκεί μας διδάσκει ότι μια γυναίκα αμαρτωλή έλειψε με μύρο τα πόδια του Χριστού. Αλλά ας δούμε με απλά λόγια πώς την περιγράφει ο Ευαγγελιστής. Κάποιος Φαρισαίος παρακάλεσε τον Χριστό να πάει στο σπίτι του να φάει μαζί του. Ο Χριστός δέχτηκε την πρόσκληση και πήγε. Και όπως πήγαινε και έτρωγε με τους τελώνας και αμαρτωλούς, πήγαινε και με τους Φαρισαίους και έτρωγε μαζί τους. Και να, λέγει ο Ευαγγελιστής, μια γυναίκα αμαρτωλή από την πόλη, όταν άκουσε ότι αυτός ο Ιησούς που μιλάει για μετάνοια, αυτός ο Ιησούς που αγκαλιάζει τους αμαρτωλούς, είναι στο σπίτι του Φαρισαίου, αγόρασε ένα ακριβό μύρο και πήγε στο σπίτι του Φαρισαίου, κάθισε στα πόδια του Χριστού δίπλα και έκλαιγε την αμαρτία της. Και έπεφταν τα δάκρυά της από τα μάτια σαν βροχή και έπλυνε τα πόδια του Χριστού με τα δάκρυά της και τα σφούγγιζε με τα μαλλιά της κεφαλής της. Και φιλούσε τα πόδια και τα ελέφε με μύρο. Ίσως, αγαπητοί αδελφοί, αυτή η γυναίκα θα ήταν στην επιτόρους ομιλία και άκουσε τη δασκαλία του Χριστού, διότι παραπάνω στο 6ο κεφάλαιο του κατά Λουκάν Ευαγγελίου είναι η επιτόρους ομιλία. Και ίσως ήταν και αυτή εκεί και συγκινήθηκε όταν άκουσε τον Χριστό να μιλάει, γι' αυτό ήρθε και έκανε αυτή την πράξη και έδειξε τη μετάνοιά της. Ο Φαρισαίος που κάλεσε τον Χριστό στο σπίτι να φάει, είπε μέσα του στον εαυτόν του για τον Χριστό, εάν αυτός θα ήταν προφήτης, θα γνώριζε τι είδος γυναίκα είναι αυτήν και δεν θα την άφηνε να τον πλησιάσει, θα την έδιωγνε. Κατάλαβε ο Χριστός τη σκέψη του Φαρισαίου και του είπε, Σιμών, θέλω να σου πω κάτι. Αυτός είπε, πες δάσκαλε. 2 άνθρωποι, του λέγει, χρωστούσαν χρήματα σε κάποιον δανειστή. Ο ένας χρωστούσε 500 δινάρια, ο άλλος 50. Και επειδή ούτε ο ένας ούτε ο άλλος είχε να τα πληρώσει, ο δανειστής τα άφησε και στους 2. Πες μου, του λέγει, ποιος από τους 2 θα αγαπήσει περισσότερο τον δανειστή? Ο Φαρισαίος είπε, νομίζω ότι αυτός που το εχάρισε τα περισσότερα χρήματα. Πολύ ωραία μίλησες, του είπε ο Χριστός. Και αφού εστράφη προς τη γυναίκα, του είπε, βλέπεις αυτή τη γυναίκα? Ήρθα στο σπίτι σου, δεν μου έδωσες λίγο νερό να πλύνω τα πόδια μου από την οδηπορία. Αυτή η γυναίκα με τα δάκρυά της μου έπαιρνε τα πόδια και τα σφούγγισε με τα μαλλιά της κεφαλής της.
επειδή εγώ είμαι ένας προφήτης και εσύ είσαι ένας νομοδιδάσκαλος και έχουμε μια πνευματική συγγένεια αναμεταξύ μας, έτσι δεν με φίλησες να δείξεις την αγάπη σου για μένα. Αυτή η γυναίκα από τη στιγμή που μπήκε στο σπίτι σου δεν έπαυσε να μου φιλήσει τα πόδια. Λίγο λάδι δεν μου έλειψες το κεφάλι μου, απ' τη μημύρο μου έλειψε τα πόδια μου. Δια τούτο σε βεβαιώνω ότι συγχωρήθηκαν όλες οι αμαρτίες που είχε. Και είπε στη γυναίκα, συγχωρήθηκαν οι αμαρτίες σου. Και όλοι αυτοί που ήταν εκεί στο τραπέζι άρχισαν να μουρμουρίζουν και να πούν, ποιος είναι αυτός που συγχωρεί και αμαρτίες? Και τότε ο Χριστός είπε στην γυναίκα, η μετάνοιά σου και η πίστη σου που έδειξες την αγάπη σου για μένα, συγχωρήθηκαν οι αμαρτίες σου, πήγαινε στο καλό. Να, αγαπητοί αδελφοί, γιατί γεννήθηκε ο Χριστός, ήρθε στον κόσμο να σώσει τους αμαρτωλούς. Στο 19ο κεφάλαιο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, στίχη 1-10, εκεί είναι η συνάντηση του Χριστού με τον Ζαχαίο. Ο Χριστός πήγαινε για τα Ιεροσόλυμα να περάσει το εκούσιο πάθος και πέρασε από την πόλη της Ιεριχώ. Όταν οι άνθρωποι της Ιεριχώ άκουσαν ότι περνάει ο Ιησούς ο Ναζωραίος από την πόλη τους, βγήκαν να τον ειδούν, όχι με σκοπό να ωφεληθούν, αλλά βγήκαν να ειδούν τον Χριστό σαν περιέργεια και σαν παρέλαση. Ανάμεσα όμως, σε αυτούς τους ανθρώπους υπήρχε ένας διακριτικός άνθρωπος, ο Ζαχαίος. Ο Ζαχαίος δεν βγήκε να ειδεί τον Χριστό σαν περιέργεια και σαν παρέλαση, αλλά ήθελε να τον φιλοξενήσει στο σπίτι του και να μιλήσει για τα προβλήματά του. Πώς όμως ο Ζαχαίος να ειδεί τον Χριστό, επειδή ήταν μικρός, κοντός στο ανάστημα. Κατάλαβε όμως από ποιο δρόμο θα περάσει ο Χριστός και τρέχει σαν μικρό παιδί και ανεβαίνει πάνω σε ένα δέντρο. Διότι κάτω από το δέντρο αυτό θα περνούσε ο Χριστός. Όταν έφτασε κάτω από το δέντρο, ο Χριστός είδε τον Ζαχαίο και κατάλαβε ότι ήθελε να τον φιλοξενήσει στο σπίτι του και να μιλήσει για τα προβλήματά του. Και του φωνάζει με το όνομά του και το λέγει, Ζαχαίες πεύσας κατάβητη σήμερον γάρ εν το οίκο σου διμεμείνε. Ζαχαίε, το λέγει, γρήγορα κατέβα από το δέντρο ότι σήμερα θα έρθω στο σπίτι σου, θα καθίσω στο σπίτι σου να φάω και να μιλήσω για τα προβλήματά σου. Και αμέσως ο Ζαχαίος κατέβηκε και φιλοξένησε τον Χριστό στο σπίτι του. Όταν τα πλήθη του λαού είδαν τον Χριστό να πάει στο σπίτι του Ζαχαίου να ξεκουραστεί και να φάει μαζί του, άρχισαν να μουρμουρίζουν και να κατηγορήσουν και τον Χριστό και τον Ζαχαίο. Κατάλαβε ο Ζαχαίος ότι τον κατηγορούσαν και στάθηκε ενώπιον του Κυρίου και του είπε, Κύριε, με κατηγορούν ότι είμαι τέτοιος, ναι, είμαι, το παραδέχομαι. Ιδού, καταθέτω αυτή τη στιγμή ενώπιόν σου ότι τη μερσήν περιουσία μου θα τη δώσω λιμοσύνη στους φτωχούς. Κι αν κανέναν άνθρωπο τον εφορολόγησα παρανόμως και αδίκως, θα του τα επιστρέψω 4 φορές. Ο Χριστός τότε είπε, σήμερα έγινε σωτηρία σε αυτό το σπίτι, ότι και ο Ζαχαίος είναι ένας απόγονος
ενός μεγάλου πιστού του Αβραάμ. Και εγώ, ο Υιός του Θεού, ήρθα στον κόσμο για τους αμαρτωλούς. Ήρθε γάρ ο Υιός του ανθρώπου, ζητήσε και σώσε το απολός. Ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, δεν πήγε παραδείγματος χάρη να ξεκουραστεί και να φάγει στο σπίτι του υπουργού, ούτε πήγε στο σπίτι του βουλευτού, ούτε πήγε στο σπίτι του νομάρχου, ούτε πήγε στο σπίτι του δημάρχου, αλλά πήγε στο σπίτι του Ζαχαίου για να τον επιστρέψει στη μετάνοια. Γι' αυτό ήρθε στον κόσμο, ήρθε να σώσει τους αμαρτωλούς. Να, γιατί γεννήθηκε ο Χριστός. Στο ένατο κεφάλαιο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, 9-13 στίχους, μας διδάσκει εκεί ότι ο Χριστός κάλεσε τον Ματθαίον από το τελώνιο και τον έκανε μαθητή του. Ο Ματθαίος, από τη χαρά του ότι έγινε μαθητής του Χριστού, έκανε ένα τραπέζι να φάει ο Χριστός μαζί με τους άλλους μαθητάς. Είχε καλέσει στο τραπέζι και μερικούς τελώνας και αμαρτωλούς. Ήταν και μερικοί Φαρισαίοι. Όταν οι Φαρισαίοι είδαν τον Χριστό να τρώγει και να πίνει με τους τελώνας και αμαρτωλούς, έλεγαν στους μαθητάς του, γιατί μετά των τελωνών και αμαρτωλών εστί ο διδάσκαλος ημών. Γιατί ο διδάσκαλός σας τρώγει και πίνει με τους τελώνας και αμαρτωλούς. Ο δε Ιησούς ακούσας είπεν αυτής, ούχριαν έχουσιν οι ισίοντες ιατρού, αλλοί οι ασθενείς. Πορευθέντες μάθετε τι εστιν έλεο θέλω και ου θυσία. Ου γαρίθον καλέσε δικαίως, αλλά αμαρτωλούς μετάνοια. Όταν τους άκουσε ο Χριστός ότι τον κατηγορούσαν, τους είπε, δεν έχουν ανάγκη από γιατρό οι υγιείς άνθρωποι, αλλά οι ασθενείς. Πηγαίνετε, τους λέγει, να διαβάσετε στον προφήτη Οσιέ, που λέγει, αγάπη θέλω και όχι θυσία. Έτσι και εγώ ήρθα στον κόσμο, όχι για τους δικαίους, αλλά για τους αμαρτωλούς. Να, αγαπητοί αδερφοί, ποια ήταν η αιτία που ο Χριστός από Θεός έγινε άνθρωπος. Ήρθε να σώσει τους αμαρτωλούς. Κι αν ο Χριστός έγινε τόσο πολύ ταπεινός, υπήκος μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού, όπως λέγει και ο Απόστολος Παύλος, έτσι και εμείς πρέπει να δεχόμαστε την πρόσκληση του Χριστού και να μετανοήσουμε και να κάνουμε αυτά που λέγει ο Χριστός. Αλλά για να μετανοήσουμε πρέπει να οργώσουμε τον εαυτό μας και να ξεριζώσουμε τα πάθη μας. Όπως τα τρακτέρια οργώνουν τα χωράφια και ξεριζώνουν τα αγκάθια, έτσι και εμείς με την Αγία Γραφή να οργώσουμε τον εαυτό μας και να ξεριζώσουμε τα πάθη μας. Η Αγία Γραφή έχει πολλά τρακτέρια που είναι σε θέση να μας οργώσουν και να μας ξεριζώσουν τα πάθη μας. Και από τα πολλά τρακτέρια που έχει η Αγία Γραφή θα αναφέρω ένα τρακτέρι του Αποστόλου Παύλου που γράφει στο 3ο κεφάλαιο Κολοσσαής επιστολής 4-11 στίχους. Αυτή την περικοπή θα την ακούσουμε στις 17 Δεκεμβρίου στο Αποστολικό Ανάγνωσμα. Λέγει και ο Παύλος, όταν ο Χριστός φανερωθεί η ζωή ημών, τότε και εμείς συν αυτό φανερωθήσαστε εν δόξη. Όταν ο Χριστός που είναι η ζωή μας θα φανερωθεί κατά τη Δευτέρα παρουσία, τότε και εμείς όλοι πιστοί θα φανερωθούμε ενώπιον του Χριστού ένδοξοι και στεφανωμένοι. Αλλά
για να φανερθούμε ενώπιον του Χριστού ένδοξοι και στεφανωμένοι, πρέπει, όπως είπα, να οργώσουμε τον εαυτό μας και να ξεριζώσουμε τα πάθη μας. Γι' αυτό στη συνέχεια ο Παύλος αναφέρει όλα τα αγκάθια που βουλιάζουν στον εαυτό μας και λέγει: «Νεκρός ατεούν τα μέλη μόντα επί της γης, πορνεία, ακαθαρσία, πάθος, επιθυμία κακή και τυπλονεξία, ή της εστίν ειδωλατρία. Διαέρχεται η οργή του Θεού επί του ιούς της απαιτίας. Ενείς και εμείς περιπατήσατε ποτέ, ότι ζήτην αυτής. Νην είδε απόθεσε και εμείς τα πάντα, οργήν, θυμών κακία, βλασφημία, εσχολογία εκ του στόματος ημών». Όλα αυτά που λέγει ο Παύλος πρέπει να τα έχουμε υπόψη για να μετανοήσουμε και να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα. Μόνο η μετάνοια θα μας οδηγήσει να γεννηθούμε μαζί με τον Χριστό. Ίσως όμως να πει κανείς ή καμιά: «Μα εγώ δεν έκανα κανένα κακό, ούτε σκότωσα, ούτε έκλειψα, ούτε τίμασα. Γιατί να μετανοήσω?» Ναι, αλλά σύμφωνα όμως με την Αγία Γραφή, αγαπητοί αδελφοί, όλοι οι άνθρωποι είμαστε ένοχοι και αμαρτωλοί. Στο 14ο κεφάλαιο του Ιώβ, 4-5 στίχους, λέγει εκεί: «Τις γαρ καθαρός έστε από ρήπου». Ποιος μπορεί να πει για τον εαυτόν του ότι είναι καθαρός, ότι δεν έχει κάνει καμιά αμαρτία? Έστω και μια μέρα να ζήσει ο άνθρωπος επειδή ζήσει είναι αμαρτωλός. Στο δεύτερο βιβλίο των παραλειπωμένων, 6ο κεφάλαιο, 36 στίχο, λέγει εκεί: «Και είστε άνθρωπος όσου αμαρτήσετε». Δεν υπάρχει άνθρωπος επειδή που πέρασε που δεν έχει κάνει αμαρτίες. Ο Απόστολος Παύλος προς Ρωμαίους επιστολή, 3ο κεφάλαιο, 23 στίχο γράφει: «Πάντες γαρήμαρτον και υστερούνται τις δόξες του Θεού». Όλοι οι άνθρωποι έχουν αμαρτήσει και όλοι έχουν ανάγκη από την μετάνοια. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην πρώτη του επιστολή, 1ο κεφάλαιο, 8-10 στίχους γράφει: «Εάν είπαμεν ότι αμαρτίαν ουκ έχομεν, εαυτούς πλανόμεν και αλήθεια ουκ έστιν εν ημίν. Εάν ομολογόμεν τες αμαρτίες μόν, πιστός εστε και δίκαιος είναι αφήμην ημίν της αμαρτίας και καθαρίσει μας από πάσης αδικίας. Εάν είπαμεν ότι ουκ αμαρτήκαμεν, ψεύτην ποιούμεν αυτόν και ο λόγος αυτού ουκ έστιν εν ημίν». Επομένως, αγαπητοί αδελφοί, όλοι είμαστε ένοχοι και αμαρτωλοί και όλοι έχουμε ανάγκη από την μετάνοια. Εάν θα διαβάσουμε προσεκτικά την Αγία Γραφή, Παλιά και Καινή Διαθήκη, και την ιστορία της Εκκλησίας μας, θα δούμε ότι όλοι οι Πατριάρχοι, οι Προφήτοι, οι Απόστολοι, οι Άγιοι, οι πατέρες της Εκκλησίας μας, όλοι όσο πιο κοντά πλησίαζαν το Θεό, τόσο περισσότερο έβλεπαν τον εαυτόν τους ότι είναι ένοχοι και αμαρτωλοί. Γι' αυτό όλοι μαζί με τον προφήτη και βασιλιά Δαβίδ ομολογούσαν και έλεγαν: «Εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες έκυσεσαι με μήτρ μου». Και όλοι μαζί με τον προφήτη Ισαΐα ομολογούσαν και έλεγαν ότι «Άνθρωπος αμαρτωλός είμαι, Κύριε, και 1000 κάθαρτα έχω». Και όλοι μαζί με τον Απόστολο και Ευαγγελιστή Μαθαίον ομολογούσαν και έλεγαν ότι είναι τελώνης και αμαρτωλός. Και όλοι μαζί με τον Απόστολο Πέτρο ομολογούσαν και έλεγαν ότι αν είναι αμαρτωλός είμαι, Κύριε.
Και τέλος, όλοι μαζί με τον Απόστολο Παύλο ομολογούσαν και έλεγαν ότι Χριστός Ιησούς ίστεν εις τον κόσμο, αμαρτούς σώσε ο πρώτος είμαι εγώ. Και αν, αγαπητοί αδερφοί, ο Απόστολος Παύλος, που είναι το μεγάφωνο του Χριστού, λέγει για τον εαυτόν του ότι είναι ο πρώτος και ο μεγαλύτερος αμαρτωλός, τι θα πω εγώ ή τι θα πείτε εσείς? Για τούτο όλοι είμαστε ένοχοι και αμαρτωλοί και όλοι έχουμε ανάγκη από την μετάνοια. Για τούτο, για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, πρέπει να μετανοήσουμε και όπως η μητέρα του Κυρίου, η Παναγία, είπε αυτά τα λόγια στον άγγελο, «Ιδού δούλη Κυρίου γεννητόμη κατά το ρήμα σου», έτσι και εμείς, ο καθένας από εμάς, να πούμε αυτά τα λόγια που είπε η Παναγία, η μητέρα του Κυρίου, «Ιδού ο δούλος σου, ιδού η δούλη Κυρίου, γεννητόμη κατά το ρήμα σου». Και έτσι θα γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα. Και όπως στην Ανάσταση ανασταίνουμε μαζί με τον Χριστό, έτσι με τη γέννησή Του να γεννηθούμε μαζί με τον Χριστό. Τέλος, αγαπητοί αδερφοί, για να τα καταλάβουμε, όλα αυτά που είπαμε, πρέπει να γνωρίσουμε τρία πράγματα. Πρώτον, να πιστέψουμε ότι η Αγία Γραφή είναι ο Λόγος του Θεού, ότι οι προφήτοι, οι Απόστολοι, οι συγγραφείς της Βίβλου δεν έγραψαν δικά τους λόγια, αλλά το Πνεύμα το Άγιον τους φώτισε και έγραψαν την Αγία Γραφή που είναι ο Λόγος του Θεού. Καθώς ο Απόστολος Πέτρος στη Δευτέρα του Επιστολή, πρώτο κεφάλαιο, 21 στίχο γράφει, «Ουγάρ θελήματι ανθρώπου, ειν έχθη ποτέ προφητεία, αλλά υπό πνεύματος Αγίου φερόμενοι ελάλησαν άνθρωποι Θεού άνθρωποι». Έτσι, πρώτον, να πιστέψουμε ότι η Αγία Γραφή είναι ο Λόγος του Θεού. Δεύτερον, να τη μελετήσουμε και τρίτο, να την τηρήσουμε. Εάν θα πιστέψουμε ότι η Αγία Γραφή είναι ο Λόγος του Θεού, θα τη μελετήσουμε και θα τη τηρήσουμε, τότε αυτά τα λίγα χρόνια που θα μας χαρίσει ο Θεός εδώ στη γη, 50, 80, 100 χρόνια, να τα περάσουμε με αγάπη, με χαρά και με ειρήνη, και όταν θα έρθει αυτή η ώρα να φύγουμε από τον κόσμο τούτο στην πέραν του τάφου ζωή. Ότι η ζωή του ανθρώπου, αγαπητοί αδερφοί, σύμφωνα με την Αγία Γραφή, δεν σβήνει, δεν τελειώνει στο φιάρι του νεκροτάφτη, αλλά ζει και πέραν του τάφου. Έτσι, όταν θα έρθει αυτή η ώρα να πάμε και να είμαστε μαζί με τους πατριάρχες Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, με τους προφήτες, Αποστόλους και Αγίους της Εκκλησίας μας στην εποράνιο βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Απόψε δεν μίλησαν στην αγάπη σας ούτε τα πτυχία, ούτε οι μεγάλοι τίτλοι. Δεν μίλησαν θεολόγοι, επιστήμονες άλλοι. Δεν είπαμε για θέματα παιδαγωγικά, κοινωνικά, ψυχολογικά, τίποτα από όλα αυτά. Απόψε μας μίλησε ο Γιάννης από τη Μιλιά, όπως τον γνωρίσαμε πριν από 50 χρόνια. Ο αγαπητός μας Ιωάννης ο Χασιώτης, που τον γνώρισα μικρό παιδί και τώρα είναι παππούς σαν και εμένα.
Τι να πούμε. Ένα μόνο θα πω. Το περιεχόμενο της ομιλίας του ήταν γραφικό, αγιογραφικό. Το ύφος της ομιλίας του ήταν σακικό. Γιατί μαθήτευσε παρά τους πόδας του διδασκάλου μας του Στέργιου του Σάκου. Και απόκτησε το ύφος του και καλά κάνει. Τον ευχαριστούμε. Αλλά θα θέλαμε μια φορά να έρθει και να μας μιλήσει πώς έγινε αυτό το θαύμα. Δεν θα είναι εγωιστικό, αγαπητέ μου Γιάννη, να μας πεις πώς έγινε αυτό το θαύμα, γιατί ίσως γίνει παράδειγμα για πολλούς από εμάς και για τα παιδιά μας. Γιατί χρειαζόμαστε να έχουμε παραδείγματα στη ζωή μας. Εδώ μπροστά μας έχουμε ένα παράδειγμα, όπως έλεγε ο δάσκαλός μας, παγκόσμιων και παναιώνιων. Άνθρωπος που παίζει τη γραφή στα δάχτυλα, απ' έξω και ανακατοτά και απ' την ανάποδη. Άνθρωπος ο οποίος συζητάει με καθηγητές, μεγάλους και θεολόγους κλπ. Και σου λένε αυτό το φαινόμενο δεν το είδαμε. Και δεν μπορούν, όχι, δεν γίνεται μάχη και πόλεμος, αλλά διάλογος και δεν μπορούν να τον αντιμετωπίσουν έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ξέρω αν τελείωσε Γιάννη και το δημοτικό. Καταλαβαίνετε τώρα τι γίνεται. Πάντως τα απόψινά ήταν συγκλονιστικά. Μας οδήγησες βήμα-βήμα, μας έπιασες από το χέρι και μας έφτασες μέχρι τα Χριστούγεννα. Σαν να πορευτήκαμε μαζί σου την Παλαιά Διαθήκη, ζήσαμε την αγωνία και όλα αυτά τα οποία περίμεναν οι Ισραηλίτες τότε για τη γέννηση του Μεσσία και μαζί σου έτσι μας οδήγησες στη γέννηση του Χριστού. Και όχι μόνο αυτό, και μας οδήγησες και παραπέρα με τη διδασκαλία των μαθητών και των Αποστόλων, πώς όλο αυτό κατέληξε για τη δική μας σωτηρία. Γι' αυτό σε ευχαριστούμε πολύ. Και όπως ξέρεις, οι πόρτες μας είναι ανοιχτές και ο πατήρ Μιχαήλ επίσης το έχει το τηλέφωνο πάντοτε ανοιχτό και μπορείς να επικοινωνήσεις. Τώρα, ήθελα να σας πω το εξής για την επόμενη Κυριακή. Η επόμενη... Να κάτσει λίγο, ας κάτσει λίγο. Κάτσε. Την επόμενη Κυριακή δεν θα έχουμε ομιλία. Όχι γιατί μας λείψαν οι ομιλητές, αλλά διότι ο Σύλλογος της Εξωτερικής Ιεραποστολής, δικοί μας άνθρωποι, ξέρετε, είναι και εκεί και διακονούν, γιορτάζει την επόμενη Κυριακή, 10 του μηνός, τα 60 χρόνια από την ίδρυσή του. Και θα κάνει μια ωραία και μεγάλη εκδήλωση στην αίθουσα τελετών του Πανεπιστημίου μας, εδώ στη Θεσσαλονίκη. 6 ώρα και έχει καλεσμένους και 4 επισκόπους από την Αφρική, οι οποίοι θα μιλήσουν και αυτοί και θα αναφερθούν και στην ιστορία της εξωτερικής Ιεραποστολής, από τότε που ξεκίνησε έως και σήμερα. Και επίσης, σε αυτή την εκδήλωση θα τραγουδήσουν οι χοροδίες μας. Η χοροδία των αγοριών του Λίχνου μας και η χοροδία της Ελπίδος μας. Η μεγάλη χοροδία, οι μεγάλες χοροδίες. Γι' αυτό, χάρη των αδελφών που διακονούν στην εξωτερική Ιεραποστολή, είπαμε ότι δεν θα κάνουμε την ομιλία την ερχόμενη Κυριακή. Είναι περίπου την ίδια ώρα και η εκδήλωση στο Πανεπιστήμιο. Αντί να έρθετε εδώ, θα έρθετε στην αίθουσα τελετών του Πανεπιστημίου στις 6 ώρα. Προσέξτε τώρα και κάτι άλλο. Ναι, δεν θα έχουμε την ερχόμενη Κυριακή, αλλά από τις 10 του μηνός έως τις 17 θα έχετε το νου σας, γιατί θα έχουμε εορταστικές εκδηλώσεις εδώ στην αίθουσα, οι οποίες θα ξεκινήσουν, δεν ξέρω αν είναι ο Δημήτρης εδώ, ο Καρύπογλου, πιθανόν την Πέμπτη. Δημήτρη, είναι γεγονός πλέον ότι ξεκινάμε την Πέμπτη. Πέμπτη δεν θα έχουμε την ερχόμενη εβδομάδα. Ωραία. Άρα λοιπόν, το Σάββατο στις 16 του μηνός το απόγευμα θα έχουμε 2 παραστάσεις. 5 η ώρα θα είναι η μία για τα παιδιά, τα μικρά, και 7 θα είναι για το κοινό το Σάββατο. 7.30. Εντάξει, τώρα μισή ώρα διαφορά.
Θα περιμένουμε στο, πώς λέγεται, στο θάλαμο του θεάτρου. Λοιπόν, και την Κυριακή επίσης θα έχουμε 2 παραστάσεις. Μία στις 5 ή στις 6. Άρα τις ίδιες ώρες. Μία στις 5 και μία στις 7.30. Είναι και οι 2 για το κοινό. Και το σπουδαίο φέτος είναι ότι τα θεατρικά φέτος, τα Χριστούγεννα, τα έχουν αναλάβει τα αγόρια μας. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι κουράστηκαν λίγο για να βρουν ακόμη και το σενάριο, γιατί υπάρχουν τόσες πολλές γιορτές και όλες είναι για τις γυναίκες, ρε παιδιά. Τι γίνεται? Για τα αγόρια ψάχνεις να βρεις τσουπ και 2-3 γυναίκες μέσα στο θέατρο. Τι γίνεται? Ωστόσο όμως κατάφερε ο Δημήτρης με όλους τους υπόλοιπους αδελφούς που συνεργάστηκε να φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο και διδακτικό θέατρο. Θα το παρουσιάσω στα παιδιά και σε εμάς. Την τελευταία Πέμπτη πριν από τα Χριστούγεννα θα παρουσιαστεί το θέατρο στους φοιτητές. Τετάρτη στους φοιτητές. Ναι, εγώ μπερδεύτηκα γιατί κάθε χρόνο κάναμε Πέμπτη, αλλά τώρα πάμε στο πρόγραμμα το δικό μας και όχι επιτέλους των κοριτσιών που μας πήγαιναν. Ναι, λοιπόν, Τετάρτη εμείς. Πέμπτη εκείνες, Τετάρτη εμείς. 8 νομίζω, 8 η ώρα, Τετάρτη, αλλά είναι πριν από τα Χριστούγεννα Τετάρτη, 8 η ώρα. Και έτσι με αυτό και με αυτά που μας είπε ο αγαπητός μας Γιάννης σήμερα, πιστεύουμε να κάνουμε Χριστούγεννα με Χριστό. Γιώργο, πες ότι οι ομιλίες του Γιάννη ανεβαίνουν στο YouTube. Ναι. Θα κάνουμε λοιπόν Χριστούγεννα με Χριστό. Πραγματικά Χριστούγεννα. Δηλαδή, περιμένουμε τον Χριστό όπως τον περίμεναν οι Ισραηλίτες. Βρισκόμαστε σε αναμονή όπως βρίσκονταν και αυτοί. Άμα διαβάσουμε το πρώτο, κάτσε να πω κι εγώ κάτι από την Αγία Γραφή, αγαπητά μου Γιάννη. Λοιπόν, άμα διαβάσουμε το πρώτο κεφάλαιο του κατά Ματθαίον, θα δείτε εκεί ονόματα, γενναίες 14, γενναίες 14, γενναίες 14. Γιατί? Να η αγωνία του ανθρώπου. Κράταγαν στοιχεία, περιμένοντας το Μεσσία και επιτέλους ετέχθη ημίν σωτήρ. Λοιπόν, να τον περιμένουμε τα Χριστούγεννα και εμείς με αγωνία και με τη σχετική εσωτερική προετοιμασία και όχι με τα εξωτερικά που πάμε να ξεγελάσουμε τον εαυτό μας με τα λαμπάκια και με τα γλυκάκια και με τα φαγητάκια και με τα όλα αυτά και έτσι ξεγελάμε τον εαυτό μας και λέμε κάναμε Χριστούγεννα. Δεν έρχεται έτσι ο Κύριος. Ο Κύριος μπαίνει στις ταπεινές ψυχές και κυρίως, όπως είπε ο αγαπητός μας Γιάννης, στις ταπεινές και καθαρές καρδιές. Ας καθαριστούμε λοιπόν εσωτερικά και τότε πράγματι όλα γύρω μας θα λάμπουν και μάλιστα περισσότερο από τα λαμπάκια τα οποία βάζουμε για να χαρούμε τα Χριστούγεννα. Ακούσαμε λοιπόν τον αγαπητό μας Γιάννη. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες ομιλίες του στο YouTube, γράφοντας απάνω στην αναζήτηση Ιωάννης Χασιώτης και θα σας βγάλει ένα κατεβατό από ομιλίες. Ακούστε τις. Ακούστε τις. Θα δείτε και συζητήσεις που έχει κάνει και με ανθρώπους των γραμμάτων και θεολόγους κλπ. Θα ωφεληθείτε και θα ωφεληθούμε όλοι μας πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε αγαπητέ Ιωάννη, καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα να έχουμε μαζί με την οικογένειά σου. Παππούς τώρα εσύ κάτι θες να πεις, το ξέρω, δεν αντέχεις, έλα πιο κοντά. Έλα, λέγε. Και εγώ σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ και τον πατέρα Μιχαήλ που με κάλεσε και είπα αυτά τα λίγα λόγια στην αγάπη των ακροατών σας. Αλλά πρέπει όμως, όπως είπαμε, να έχουμε ταπεινή καρδιά και να μετανοήσουμε για να γεννηθεί μέσα μας ο Χριστός. Όχι με αυτά που κάνουν και βγάζουν στις πλατείες δέντρα και φώτα, τέτοια πράγματα. Αυτά δεν είναι χριστιανικά. Αυτά είναι ιδωλατρικά. Στην ψυχή μας να γεννηθεί ο Χριστός μας. Εγώ στο σπίτι δεν έχω τέτοια πράγματα. Δεν έχω καθόλου. Αυτά ήθελα να πω.
Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να ψάλουμε. Μια και έχουμε και ψάλτες εδώ. Μεγάλινον ψυχή μου. Σενάτης. Μυστήριον ξένων. Την τιμιωτέρα και δοξωτέρα των ανοστρατευμάτων μυστηρίων ξένων ορό και παραδόξων ουρανών των σπηλαίων θρόνων χερουβικών την παρθενών την πάτνη χωρίων ενών εκλήθη ο αχωρήτος Χριστός ο Θεός ον ανυμνούντες μεγαλύνομεν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις οδόν ειρήνης. Λοιπόν, Πάτερ, κατέβασε εσύ μαζί μου.